άκουσα και τις προάλλες στο πρωινό σου ένας κύριος που αναφέρθηκε στο όνομά μου και με είπε ότι είμαι διάφανη, ότι αν μπει ημέη να κάνει τι. Με θλίβει λίγο αυτό το γεγονός, γιατί όντως με την αξία μου και χαίρομαι στον δρόμο που με συναντάνε και μιλάνε για το ήθος μου και την αξιοπρέπειά μου, έφτασα στον τελικό, στον ημιτελικό, έφτασα στο γαλάτσι, στους τέσσερις. Και πραγματικά άμα θεωρούν ενδιαφέρον άτομα που φωνάζουν, κάνουν ίντριγκα και μόνο για να τραβάνε τη δημοσιότητα, εντάξει, ο καθένας επιλέγει σίγουρα εκείνος το τι θέλει να δει στη τηλεόραση και ανάλογα την ποιότητα που έχει επιλέξει, αυτό του αρέσει κιόλας. Κινήσουν ότι με ήθελε στεναχώρησης το κορίτσι. Πάει. Γιατί σε μένα αναφερότανε. Πού. Ένα κύριο. Ένα κύριο είπε. Δεν ξέρω. Ας είπε διάφανη. Και να μην ξέρει, ποιος είμαι, είχε έρθει στην εκπομπή στην οποία συμμετείχα τη χρονιά που είχε πάει στο Survivor 3-4 φορές. Ξέρει πολύ καλά. Μας πρέπει να σας πω κάτι. Όσο βαρετή μου φαινόταν στο παιχνίδι, τόσο πολύ βαριέμαι και εγώ να σχολιάσω τη Μέη, μα την Παναγία. Καλά να είναι. Ωραία, δεν το για πλάκα το. Όχι, όχι, όχι. Απαντάω στη Μέη με τον τρόπο μου, ναι. Εννοείται. Πάντως, να σου πω κάτι. Σε ποιο Survivor ήταν η Μέη? Το 22 με τον Άρη. Είχε πόσο είχε κάτσει? Είχε φτάσει με τελικό. Είχε φτάσει γαλάτσι. Απλά ναι. Είχαμε εκπλαγεί όλοι. Δεν είχαμε ξεχάσει. Είναι το κορίτσι που ήταν πάρα πολύ καλή στο αγωνιστικό κομμάτι. Δεν έδινε σχεδόν τίποτα στο κομμάτι reality. Γιατί απορρίσαμε πως έφτασε στην τετράδα. Γι' αυτό και λέει ο ότι δεν τη θυμάται λίγο πιο καυστικά. Ναι, δεν το είπε κακά, γιατί δεν είναι κακό να εκπεράσει τον παιχνίδι. Δεν είχα πει κακή λέξη. Και υπάρχει και η καλή, να το δεις από την καλή πλευρά, ότι δεν έχει προκαλέσει πάρα πολύ, δεν έχει κάνει ίντριγκ. Αυτό που είπα τώρα είναι χειρότερο. Τώρα είπα ότι βαριέμαι να σχολιάσω τη Μέη επειδή μου φαίνονταν βαρετή στο παιχνίδι. Ναι. Το άλλο που είχα πει το διάφανη δεν ήταν κακό. Επίσης, τώρα αυτό που λέω είναι. Δεν κρατάει και...